Μία ερώτηση να κάνω. Με ενδιαφέρει να κάνω ένα τατουάζ. Δεν είναι μπαρμπέρικο. Ορίστε. Δεν είναι μπαρμπέρικο. Ωραία, να μιλήσουμε για τρίχες τότε. Καλώς ορίσατε σε μια καινούρια, ολοκένουρια, τρίλεπτη τρίτη. Είμαι ο Χρήστος Τσιτσάρης, tattoo artist από τον Νίκο Tattoo Crew Θεσσαλονίκης. Χαίρομαι πολύ που είστε όλοι ξανά εδώ σε ένα καινούριο επεισόδιο της γνωστής μας σειράς, τρίλεπτη τρίτη. Είναι η εκπομπή που απαντά στις δικές σας ερωτήσεις για τατουατζίδικα θέματα και όλα αυτά φυσικά μέσα σε 3 λεπτά. Και στο σημερινό μας επεισόδιο θα γίνει της κολάσεως. Κυριολεκτικά. Και αυτό γιατί θα μιλήσουμε για τρίχες. Ανατρίχιασα. Πάμε να δούμε λίγο τη σημερινή μας ερώτηση, την οποία μας τη στέλνει η Κωνσταντία Χαριτοπούλου. Γεια σου Κωνσταντία μου. Λοιπόν, Χρήστο, έχω άλλη μία ερώτηση για σένα. Έχω ακούσει διαφορετικές απόψεις, οπότε θεώρησα ότι καλό θα ήταν να ρωτήσω έναν ειδικό. Η ερώτησή μου είναι σχετικά με το τατουάζ και τις τρίχες. Και εννοώ τι γίνεται αν θέλουμε να κάνουμε τατουάζ σε σημείο όπου έχουμε τρίχες, όπως τα πόδια. Τουλάχιστον για εμάς τις γυναίκες που συνήθως κάνουμε χρήση κάποιας μεθόδου αποτρίχωσης, είτε είναι ξηράφι, κερί ή λέιζερ, όλα αυτά αλλοιώνουν το τατουάζ. Και τι γίνεται με το λέιζερ αποτρίχωσης και το τατουάζ? Η ακτινοβολία αυτή είναι διαφορετική από αυτή που έχουν τα λέιζερ για αφαίρεση τατουάζ? Λοιπόν, πάμε να βάλουμε 3 λεπτά στο χρονόμετρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και φύγαμε. Λοιπόν, ας τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε πριν αρχίσουμε ένα τατουάζ είναι ξυρίζουμε την περιοχή του δέρματος στην οποία θα εφαρμόσουμε την γνωστή μας στάμπα. Η στάμπα αυτή εδώ χρησιμεύει σαν μπούσουλας, είναι οι γραμμές τις οποίες θα ακολουθήσει ο τατουέρ για την υλοποίηση του σχεδίου. Μία περιοχή η οποία είναι γεμάτο τρίχες δεν διευκολύνει την μεταφορά της στάμπας, με αποτέλεσμα να φεύγει η στάμπα κατά τη διάρκεια του τατουάζ. Αυτό όμως που θέλω να ξέρεις είναι ότι πριν τη διαδικασία του τατουάζ, δηλαδή πριν το ραντεβού σου, καλό είναι να μην έχεις κάνει αποτρίχωση με λέιζερ ή αποτρίχωση με κερί. Και αυτό γιατί ερεθίζεται το δέρμα, η διαδικασία θα γίνει αρκετά πιο επίπονη και σίγουρα θα δυσχεραίνει τον τατουέρ στην εκτέλεση του τατουάζ σου. Ουσιαστικά η διαδικασία του τατουάζ είναι μικρά, πολλαπλά τρυπήματα της πάνω επιφάνειας του δέρματος, επομένως δεν φτάνουμε τόσο βαθιά για να τραυματίσουμε σοβαρά το δέρμα. Ουσιαστικά γρατζουνάμε την πάνω στρώση του δέρματος. Να έχεις υπόψη ότι οι τρίχες σίγουρα θα ξεφυτρώσουν όπως πριν. Δεν υπάρχει καμία αλλίωση του δέρματος. Όπως θα διαπιστώσεις και στον παρακάτω πίνακα, εδώ είναι μία τομή του δέρματος. Ουσιαστικά όταν κάνουμε τατουάζ, τρυπάμε την εξωτερική επιφάνεια του δέρματος, έτσι ώστε να εναποθέσουμε τη χρωστική λίγο πιο κάτω. Όπως βλέπεις, είμαστε πολύ πιο μακριά από ό,τι είναι οι θύλακες των τριχών, οι οποίοι μένουν ανεπηρέαστοι σε όλη αυτή τη διαδικασία. Τώρα, αν σκοπεύεις την περιοχή του τατουάζ σου να την αποτριχώνεις, είτε είσαι ποδοσφαιριστής ή ποδηλάτης ή γυναίκα, λοιπόν, αν είσαι γυναίκα ή άντρας και θέλεις το τατουάζ σου να φαίνεται ωραία, η επιδερμίδα σου να είναι λεία και σκοπεύεις να προβείς σε κάποια μέθοδο αποτρίχωσης, και ξηραφάκι μπορείς να χρησιμοποιήσεις και να το τριμάρεις με κάποια μηχανή, και αποτρίχωση με κερί μπορείς να κάνεις. Καμία από αυτές τις μεθόδους δεν θα αλλοιώσει την επιδερμίδα σου και το τατουάζ σου. Έχει όμως υπόψη σου ότι ενδεχομένως σε ένα φρεσκοχτυπημένο τατουάζ η επιδερμίδα σου να μην είναι λεία και να θέλει χρόνο να υπολοθεί σωστά. Επομένως, μην ξυρίζεις την περιοχή για ένα διάστημα τουλάχιστον 2 με 3 εβδομάδες, έτσι ώστε να δώσεις χρόνο στο δέρμα σου να γίνει ξανά φρέσκο, λίο και καθαρό. Και αν θέλεις να κάνεις μια αποτρίχωση με κερί, καλό είναι να αφήσεις ένα μήνα περιθώριο, έτσι ώστε το δέρμα σου να έρθει ξανά στην αρχική του κατάσταση.
Τα πράγματα όμως αλλάζουν όταν πρόκειται να γίνει αποτρίχωση με τη μέθοδο του λέιζερ. Το λέιζερ της αποτρίχωσης εκπέμπει μια συχνότητα η οποία ουσιαστικά καταστρέφει τον ιστό ενός θύλακα μιας τρίχας. Όταν αυτή η δέσμη φωτός χτυπήσει πάνω σε μια περιοχή που είναι τατουαρισμένη, που έχει χρωστική από τατουάζ, ουσιαστικά αλλοιώνει τον ιστό, διασπά τη χρωστική και αλλοιώνει με αυτόν τον τρόπο το τατουάζ. Επομένως, αποτρίχωση με λέιζερ και τατουάζ. Εύχομαι να έδωσα απαντήσεις στις ερωτήσεις σας ως προς τις τρίχες. Αν και εσύ τώρα που μας παρακολουθείς έχεις κάποια δική σου ερώτηση που σχετίζεται με τα τατουάζ, ας την εδώ πιο κάτω στα σχόλια και θα χαρώ πάρα πολύ να τη διαβάσω και γιατί όχι να την κάνουμε και καινούριο θεματάκι για Τρίλεπτη Τρίτη. Τώρα, αν σου αρέσουν τα βιντεάκια μας και βρίσκεις ενδιαφέρον στα θέματά μας, κάνε ένα subscribe στο κανάλι εδώ πιο κάτω και αν θέλεις πάτα και ένα like, γιατί πάντα το γουστάρουμε. Αυτά τα λίγα για τη σημερινή Τρίλεπτη Τρίτη. Περιμένω τις ερωτήσεις σας και θα σας δω όλους στο επόμενο επεισόδιο της Τρίλεπτης Τρίτης. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά! Φιλαράκι, παρακαλώ! Μπορείς να κάνεις κάτι και αυτό? Τι θέλεις?